Επιδείνωση αναμένεται να παρουσιάσει από τις επόμενες ώρες ο καιρός, με κατά τόπους ισχυρές βροχές και καταιγίδες. Και είναι μαζί μας ο Γιάννης Καλιάνος για να μας πει πού θα πλήξουν τα φαινόμενα αυτά. Καλησπέρα, Ανδριάννα, και στους τηλεθεατές μας. Λοιπόν, από σήμερα το βράδυ, αργά τη νύχτα προς τα μεσάνυχτα, θα ξεκινήσει η επιδείνωση από τα δυτικά της χώρας. Σοβαρές βροχές, έντονες καταιγίδες, χαλαζοπτώσεις είναι τα κύρια χαρακτηριστικά του καιρού για τις επόμενες ημέρες. Να τα δούμε λοιπόν πιο αναλυτικά στις κάρτες που ακολουθούν. Επιδείνωση λοιπόν από τα μεσάνυχτα με βροχές, καταιγίδες και χαλαζοπτώσεις. Ισχυρή νοτιά στις περισσότερες περιοχές της χώρας, έως και 7 με 8 μποφόρ το επόμενο διήμερο, και να πούμε ότι κατά τη διάρκεια εκδήλωσης των φαινομένων θα ενισχύονται απότομα οι άνεμοι και θα πρέπει να είναι οι τηλεθεατές μας ιδιαιτέρως προσεκτικοί. Επίσης, θα έχουμε κυρίως στα δυτικά και βόρεια πτώση θερμοκρασίας κατά 3 με 4 μονάδες σε σχέση με τα προηγούμενα 24 ώρα. Πάμε στην επόμενη μας κάρτα για να δούμε ποιες περιοχές κινδυνεύουν σε εισαγωγικά από αυτές τις ραγδαίες βροχοπτώσεις που θα έρθουν από την αυριανή ημέρα. Υπάρχει λοιπόν αυξημένος κίνδυνος πλημμυρών, υπερχείλησης ποταμών αλλά και κατολιστήσεων βάσει των τελευταίων προνοστικών στοιχείων, και κυρίως θα πρέπει οι τηλεθεατές μας από τις περιοχές του Βορείου Ιωνίου, της Ηπείρου, της Δυτικής Στερεάς Θεσσαλίας αλλά και της Δυτικής και Κεντρικής Μακεδονίας να είναι προσεκτικοί, διότι οι βροχοπτώσεις θα έχουν και ένταση αλλά και διάρκεια. Για πόσες μέρες, Γιάννη, αυτά τα φαινόμενα? Αυτό θα λέγαμε στην επόμενη κάρτα. Θα φανεί ότι και την Τετάρτη τα φαινόμενα θα επεκταθούν και στις περισσότερες περιοχές από την υπόλοιπη ηπειρωτική χώρα, κυρίως στην Ανατολική Μακεδονία και στη Θράκη αλλά και στο Αιγαίο, με έντονες και εκεί βροχές και καταιγίδες και χαλαζοπτώσεις. Θα διατηρηθούν αυτές οι συνθήκες έως και την Πέμπτη, με άστατο καιρό κατά διαστήματα και νοτιάδες έως και 6 μποφόρ. Ενώ τα τελευταία προγνωστικά στοιχεία μας λένε ότι τα πρωτοβρόχια ήρθαν και κατά τη διάρκεια όλης αυτής της εβδομάδας τελικά ο καιρός κατά πάσα πιθανότητα θα είναι άστατος στις περισσότερες περιοχές της χώρας. Για να σε ευχαριστήσουμε πολύ.